Ξανά σχολείο. Γεια σας κύρια. Γεια σας, γεια σου. Τι κάνετε? Καλά. Ναι, ένα λεπτάκι να το βρω. Κύριε, το ξέχασα. Γιατί Σας το παρακαλώ, ξέχασες, πας ναι. καλά. Σας Όχι, παρακαλώ, τώρα μην θα βρείτε κάτσεις τιμωρία. μέσα στο διάλειμμα. Το ξέχασα το κάνεις τετράδιο. ασκήσεις. Σας παρακαλώ. Έξω ασκήσεις, τώρα θα δεις. Πω. Εσύ τώρα γιατί γελάς? Γιατί, εσύ γιατί. Άμα πια. Εντάξει κύριε, μην τσακώθουμε, εντάξει. Εσύ μην τσακώνεστε. Άμα μπράβο. Θα έχω έξτρα ασκήσεις. Ναι, άκουσες, έξτρα ασκήσεις. Γιατί? Έτσι. Τι σας κάναμε και μας μιλάτε? Τίποτα, απλώς Τι σας για κάναμε, σας τιμωρία. κάναμε κάτι? Όχι. Τότε γιατί, πείτε μου. Επειδή Έτσι. ξεχνάς συνέχεια. Πω. Ξεχνάς. Οπότε, ναι. Εσάς είναι έτσι κύριε, σας κάνω σκάψω.